Καλημέρα από Χανιά Κρήτης, από άξονα Πολυμαντική. Σήμερα έχουμε μια πολύ ενδιαφέρουσα εργασία τοποθέτησης δικτυών απόθεσης περιστεριών στο Αρχαιολογικό Μουσείο Χανίων, στον κεντρικό εξώστη. Η ομάδα με τη βοήθεια ενός καλαθοφόρου τοποθετεί το δίχτυ με πολύ μεγάλη τεχνική κατάρτιση και όλα τα μέτρα ασφάλειας. Και εδώ οι τεχνικοί μας εργάζονται με περισσό ζήλο. Από εδώ και στο εξής λύθηκε ένα μεγάλο πρόβλημα στο συγκεκριμένο σημείο. Με τα υλικά να μπορούν να διαρκέσουν σε πολύ καλή ποιότητα, εγγυημένα πάνω από 10 χρόνια. Καλή σας μέρα από Χανιά Κρήτης.